Φίλες μου και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξουμε καρυδοπιτάκια. Θα πάντα ο Μιχάλης ο Λεμαργός. Τώρα είναι η Λίζα. Να πιω τα πρωτεία εγώ σήμερα. Θέλω να δοκιμάσω έναν, να το δω. Ιδιαίτερο έτσι ζήμινες. Ωραίο θα το φανταζούμε. Αφράτο. Όταν βρούμε δεν πειράμε. Τα καρύδια που βρίσκεις μέσα, το γλυκό σίγουρα. Σε με μια μπάλα παγωτού βανίλια. Μετά, εγώ θα το φάω με παγωτόν ύστερα. Μια απολαύση. Έχουμε και ένα δεσποτό, φιλοξενούμε εδώ. Θέλει και ο γάτος να φάει, αλλά θα του βάλουμε χάι που τρώει. Θα πάνε δύο καρυδοπιτάκια μαζί με το παγωτόν, είναι σίγουρος. Αυτά δεν θα τα στερηθώ. Θα απολαύσω ολόκληρο και το παγωτό και πιστεύω ότι θα χρειαστεί ακόμη. Another one. Τη συνταγή τούτη την έχω από παλιά, την έκανα στα παιδιά μαζί με μπάλα παγωτού και έδινα και στις φίλες μου τη συνταγή, γι' αυτό την έχω τυπωμένη μαζί με φωτογραφία που μου βγάζει ο Μιχάλης. Έχεις δύο συνταγές για καρυδοπιτάν. Πολλές συνταγές, αλλά τούτη είναι μια που γίνες. Ναι. Και συνεχίζουμε με τη συνταγή μας. Με τα υλικά μας. Με τα υλικά μας. Πρώτα απ' όλα είναι τα καρύδια που θα κάνουμε καρυδοπιτάκια. Έχω εδώ 200 γραμμάρια μέτρια αλεσμένα καρύδια. Πρέπει να μην είναι πολλά λεπτό. Έτσι να το βρίσκεις μέσα το καρύδι, να καταλάβεις ότι είναι καρυδόπιτα, αλλά όχι μεγάλα κομμάτια. Μέτρια όπως έχω πει αλεσμένα. Είναι περίπου... 200 γραμμάρια είναι περίπου 1,5 φλιτζάνι. Αλλά φίλες μου, ζαχαροπλαστική θέλουμε ζυγαριά. Και όταν λέω φλιτζάνι, εννοώ το φλιτζάνι χωρητικότητας 250 ml. Διότι έχει τόσα φλιτζάνια, Μιχάλη, έχει μικρά φλιτζάνια. Επίσης το ποτήρι που λέω είναι των 200 ml χωρητικότητας. Ωραία, άλλον υλικό. Άλλον υλικό είναι το αλεύρι. Μάλιστα. Εδώ έχω 3 φλιτζάνια αλεύρι ζαχαροπλαστικής. Είναι αυτό που φουσκώνει μόνο του. Είναι 450 γραμμάρια. Άρα κρατούμε το 450 γραμμάρια, αλλά αλεύρι όπως λες πρέπει να έχουν πάντα και λίγο επιπλέον. Ακριβώς. Μπορεί και να μας περισσέψει, αλλά μπορεί και να χρειαστούμε. Μπορεί έναν αυγό να είναι λίγο πιο μεγάλο, λίγο πιο μικρό. Ακριβώς. Καλύτερα να μας περισσέψει παρά να μην έχουμε και να ψάχνουμε εκείνη την ώρα και να μην μας έρθει η συνταγή καλή. Μέσα στο αλεύρι τούτο θα βάλω 2 κουταλάκια, 22 γραμμάρια baking powder. Επίσης ένα κουταλάκι σόδα, περίπου 4 με 5 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι αλεσμένα γαρίφαλα, είναι 4 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι κανέλα, πάλι 4 γραμμάρια. Μία μπρέζα αλάτι και ξύσμα, ένα κουτάλι περίπου 10 γραμμάρια. Τελευταίος το χρησιμοποιώ. Ναι, παλιά ένεβαζες. Ένεβαζα. Πάντα αλλάσω τις συνταγές μου. Κάθε φορά κάτι να σκεφτώ, κάτι να κάνω. Πάει με το καρύδι, πάει πάρα πολλά. Το άρωμα. Γαρίφαλα, πάει πάρα πολύ το πορτοκάλι. Και συνεχίζουμε. Έχω μία συσκευασία βούτυρο ανάλατο γάλακτος. Είναι 250 γραμμάρια. Τούτον το βούτυρο, φίλες μου, τον έχω βγάλει πριν 2 ώρες για να μαλακώσει. Από το ψυγείο. Από το ψυγείο, να μπορέσω να τον χτυπήσω μαζί με 1,5 φλιτζάνι ζάχαρη, 375 γραμμάρια. Κάτι άλλο που έχω βγάλει από νωρίς. Από τα ψες έχεις βγάλει τα αυγά. Τα αυγά για να πάρουν τη θερμοκρασία, αλλά αν ξεχάσετε και το πρωί να τα βγάλετε, μέχρι την ώρα που να αρχίσετε, να πάρουν τη θερμοκρασία δωματίου. Έχω και 5 αυγά μέτρια, είναι περίπου 60 γραμμάρια το καθένα, δεν θα κάτσουμε να μετρούμε το, αλλά περίπου εντούτο. Είναι μέτρια. Το καρυδάκι μας, θα βάλουμε και καρυδάκι. Γλυκό καρυδάκι. Το έβγαλα και τούτο από τα ψες, το έπλυνα να φύγει το σωρόπιν το πολύ και το σκούπισα με χαρτί κουζίνας να στεγνώσει. Εδώ έχω 3 καρυδάκια γλυκό. Και το κόβεις μικρά κομματάκια, έχω αφήσει έναν για να δείτε. Μας το κόψεις να το δούμε. Ναι, βέβαια φίλες μου, έχω συνταγή για καρυδάκι γλυκό που είναι εξαιρετικό, είναι ωραίο, τραγανό. Γυαλιστό. Γυαλιστό, είναι μια ομορφιά.
Επίσης, ζάχαρη άχνη για πασπάλισμα είναι περίπου 100 γραμμάρια. Εδώ έχω 470 γραμμάρια γιαούρτι. Εδώ είναι στραγγιστό, αλλά ό,τι άλλο γιαούρτι θέλουμε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Είναι με σιλικόνη τα φορμάκια αυτά, αλλά ό,τι φορμάκια άλλα έχετε φίλες μου μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Ωραία, προχωρούμε στην εκτέλεση. Ένα λεπτοδάκι να βάλουμε την μπορίτσα μας. Πιάσουμε και τα μαλλιά μας. Συνεχίζω. Θα βάλω στο αλεύρι μου τα 2 κουταλάκια baking powder. Ωραία. Πάντα πάει το baking powder και ανακατεύουμε το. Θα βάλω την κανέλα. Την κανέλα μου, ένα κουταλάκι. Πάει και κανέλα. Τα γαρίφαλα. Είναι τούτα που να δώκουν άρωμα. το άρωμα. Πάει και αυτό. Οκ. Εγώ επειδή ξέρω άλλες περίπου τα αρωματικά. Η σόδα μας. Προσθέτεις λοιπόν και ένα κουταλάκι σόδα. Ναι. Ένα κουταλάκι σόδα λοιπόν. Πάει. Ναι. Λίγο τσεφί μου. Βέβαια, η Λίζα να τα προλάβει. Το αλατάκι μας. Μια μπρέζα αλάτι. Αλάτι. Να μην λερώνεις. Το ξύσμα. Το ξύσμα. Να ανακατεύουμε τα καλά. Μπορούμε τώρα να κοσκινήσουμε με χάλι βουλά. Αν θέλουμε έτσι για καλύτερη ανάμειξη να. Ναι. Και βοηθά και το αλεύρι έτσι να ανοίξει. Βέβαια. Το κοσκίνισμα είναι σημαντικό. Το θέλω το κοσκίνισμα να έχει αέρα. Έχει αέρα και να σου το πάρει, κινδυνεύεις. Είπαμε σήμερα να κάνουμε υπαίθρια. Γιατί αρκετά κλειστήκαμε στα σπίτια. Πάει λοιπόν και το ξύσμα πορτοκαλιού, καμιά κουταλιά όπως μας είπες. 10 γραμμάρια. Δεν θύμισα να κάνω έξω τη συνταγή μου. Ναι. Έχει καιρό πολύ, παρόλο που φυσά λίγο σήμερα, αλλά δεν πειράζει. Το πρωί είναι ψυχάλισε μας. Ψυχάλισε τώρα σήμερα, ναι. Ξέρω τα αρώματα που μου δίνουν γύρω. Δεν θέλεις να βγεις έξω, α. Θέλω να σου έξω σήμερα να κάνω τη συνταγή. Ήταν έκπληξη, βρε έξω ο Μιχαλής, ετοιμαζόμουν. Αλλαγή. Έτσι. Η αλλαγή είναι ωραία. Χρειάζεται. Αν έχεις και λίγη ταλαιπωρία δεν πειράζει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Εντάξει, ανακατεύτηκε το αλεύρι. Τώρα έχουμε ένα φύλλο με τη συνταγή μου να μην διαρρώσουμε. Ναι, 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 ναι. Θα πάει το βούτυρο να χτυπηθεί στο μίξερ. Ναι. Ήδη φαίνεται ότι εμαλάκωσε, ναι. Να το κόψεις σε κομμάτια για να το βοηθήσεις να χτυπηθεί καλύτερα. Προτιμώ, ναι. Μαλακός όμως, μαλακός. Φίλες μου, ρίχνω και τη ζαχαρίτσα μέσα και θα το χτυπήσουμε για 5 λεπτά περίπου. Θα χτυπηθεί για 5 λεπτά σε δυνατή ταχύτητα. Εντάξει, αρχίζουν με σιγανή να ενσωματωθούν, να γίνουν ένα σώμα. Έχει το θωροπάκι του μέσα. Όσον και να το στεχνώσεις, το κλείεται να μην έχει. Μα χρειάζεται όμως το λόγο. Έχει χτυπηθεί ο βούτυρος με τη ζάχαρη. Τώρα να ρίχνω έναν-ένα τα αυγά. Χαμηλώνω με την ταχύτητα. Τα αυγά είναι από τις σκοτούλες μας. Ναι. Όχι, να μην ωραία παιδιά. Το κόρτα που δεν σταίζεις. Προσθέτεις τώρα τα καρύδια. Ναι, όχι όλα, να αφήσω. Α, θα φύγεις περίπου 50 γραμμάρια για το τέλος, που να βάλεις από πάνω. Χαμηλώνω με την ταχύτητα. Φίλες και φίλοι μου, άμα είμαι με ζαχαροπλαστική και μαγειρική, είμαι σε άλλη φάση, ειλικρινά. Ό,τι και να έχεις ξυπνάστα. Φτιάχνει η διάθεση σου. Δεν ξέρω. Κάποιες ορμόνες θα παράγονται, φαίνεται. Οι ορμόνες της δημιουργίας. Να φύγουμε τώρα. Φίλες μου, χαμηλώνομαι και θα βάλω κουταλιά, αλεύρι που έχει μέσα, τα γαρίφαλα, την κανέλα, το baking powder, τη σόδα, το
Φίλες μου, θα βάλουμε κουταλιά αλεύρι, κουταλιά γιαούρτι. Επειδή είναι πιο πολύ το αλεύρι μας, θα βάλεις 2 κουταλιές αλεύρι τώρα και γιαούρτι. Πήρε όλο το γιαούρτι 370 γραμμάρια. 1,5 φλιτζάνι γιαούρτι, 370 γραμμάρια. Και πάει και όλο το αλεύρι. πάει και όλο το αλεύρι. Και είμαστε... Α, αυτό. Μπορεί μια χαρά. Εντάξει. Το χτυπήσεις ακόμα λίγο τώρα. Ναι, να το χτυπήσω ακόμα λίγο και να μπουν τα γλυκά. Χτυπήσαμε, φίλες μου, να γίνει ένα σώμα. Αφήνουμε το χτυπητήρι τούτο. Το κάνεις και λίγο με τη σπάτουλα. Ναι. Και θα ρίξω μέσα τα γλυκό καρυδάκι. Μάλιστα. Έχουν και τούτα την υγρασία τους. Αυτά θα δώσουν τη γλύκα, να. Μαζί με το ζάχαρη. Έχει ζάχαρη. Ακριβώς. Έχουν και σιροπάκια ακόμα. Βέβαια. Τούτα έμεινα για από πάνω. Ναι. Τα σπασμένα καρύδια θα πάνε στο τέλος πάνω από το καθένα, να. Λίγα πάνω από το καθένα. Πρέπει να έχει την υφή. Φίλες μου, κάθε λίγο να βλέπετε τη ζύμη σας, να μέσα σας πήξει. Αν δείτε και δεν χρειάζεται τόσο αλευράκι, μπορείτε να βάλετε και πιο λίγο. Έναν όσο λέμε στη συνταγή ακριβώς πρέπει να μπει. Εμένα είναι πήρε το, αλλά μπορεί... Είπαμε, τα αυγά να είναι λίγο πιο μεγάλα, λίγο πιο μικρά. Ακριβώς. Να έχει το γλυκό σας λίγο παραπάνω σιρόπι. Ακριβώς. Τον το απαλούν το ανακάτεμα βάζει αέρα στη ζύμη μας και τη βοηθά να γίνει πολλά ωραία. Φίλες μου, έχω ανάψει το φούρνο μου στους 175 και στον αέρα, μεσαία, θα το βάλουμε στη μεσαία θέση και αρχίζουμε. Και τώρα γεμίζεις το κάθε φορμάκι. Ναι, η Λίζα η εγγονή μου είναι ειδική για τούτα. Καταφέρνει τα, γεμίζει τα, όλα. Καταφέρνει τα κάτι ωραία και γεμώνει τα. Εμάς έμεινε πάνω. Λίγο βιαστική πάντα. Ενώ ενθουσιασμός. Ναι. Ενώ ενθουσιασμός που την κάνει. Εν τα γεμίζουμε μέχρι πάνω. Γιατί θα φουσκώσουν, να φουσκώσουν, ναι. Ωραία. Είναι ωραία η ζύμη μας, Μιχαλιά. Εντάξει, εσύ ξέρεις. Να δοκιμάσω, φίλες μου. Τη ζύμη ρε, έτσι ομοί. Εντάξει, μια χαρά. Πιθανή. Η κανέλα, το γαρίφαλο είναι το κάτι άλλο. Γίνονται αρκετά. Και από πάνω θα τους βάλεις τα υπόλοιπα σπασμένα καρύδια. Καρύδια. Ωραία, να τα δούμε λοιπόν. Πρέπει να χαμεί πιο πολλά η ζύμη μας. Το μεταξύ μπορεί έτσι μικρά, ψήνονται γλύωρα. Τα μωρά λατρεύκοντα. Και να γεμώσουν τα φορμάκια, αλλά με το παγωτό. Έκαμα τους παγωτό με σοκολάτα, έκαμα τους βανίλιες, έβαλα του τσίπ σοκολάτας, μαρμελάδες, με καραμέλα. Ναι. Τώρα βάλεις τα υπόλοιπα σπασμένα καρύδια από πάνω. Έβαλες λοιπόν στο καθένα από λίγα σπασμένα καρύδια. Ναι. Και θα πάρεις τον πρώτο δίσκο να ψήνεται. Ναι, στους 175 βαθμούς. Ωραία. Και θα συνεχίσουμε. Έχουμε κι άλλα να... Έχει πολλά. Πόσα έκαναμε τώρα? Τώρα βλέπω 4, 8, 10, 13, 18, 22. Αυτά είναι 22. 22. Να γίνουν κάμπος. Πάνε λοιπόν στο φούρνο. Στους 175 βαθμούς. Ωραία. Να πιούμε ώρα. Οκ. Ψηλόσαση. Χαμήλωσα το στους 170. Ελάχιστο. Που τα 175 πεις 170. Δεν θα τα ανοίξουμε να δούμε. Να τα ανοίξουμε σε λίγο. Να περάσουν 30 λεπτά. Όχι, 30 λεπτά πρέπει να είναι έτοιμα περίπου. Φαίνονται ωραία. Ναι, ναι, ναι. Έτοιμα. Έτοιμα. Για να τα δούμε. Μια χαρά, μια χαρά. Έχουν φουσκώσει ωραία, έχουν και ωραίο χρώμα. Ωραία. Ακριώσουν λίγο και φτιάχνουν και τώρα. Και να τους βάλεις ζάχαρη σαχνή. Ναι, φτιάχνουν και τώρα. Οπότε τώρα τα μεταφέρεις σε χάρτινα. Ναι. Θα τα αφήσουμε να κρυώσουν λίγο και να βάλουμε τη ζάχαρη να. Εντάξει, ωραία, οκ.
Άρα μεταφέρονται λοιπόν από τα φορμάκια σιλικόνης στα χάρτινα φορμάκια. Ωραία που ψηθήκα και που κάτω. Και ακόμα είναι και ζεστά. Πολύ ζεστά, μόλις ερκήκα. Δεν είναι ωραίο. Ναι. Είναι ωραίο ψήσιμο. Ναι. Να σου βάλεις τώρα ζάχαρη άχνη. Απλώς έτσι για ομορφιά. Τι ωραία. Θα την απορροφήσουν τώρα που είναι ζεστά. Μάλλον, αλλά δεν πειράζει. Να δούμε και τη γεύση. Είμαι σίγουρος για τη γεύση. Άμα τα υλικά είναι καλά και έγιναν και με σωστές αναλογίες και καλοψημένα, δεν μπορεί παρά να είναι και εύγεστα. Κάθε λεπτομέρεια έχει τη σημασία της φυσικά. Μιχάλη, μόλις τα βάλω όλα, να τους βάλω τη ζάχαρη να την τραβήσουν, να πειράζει, βάλουμε ένα άλλη που πάνω, να βγάλει μια φωτογραφία να έχουμε έτοιμη. Άρα μπορείς να βάλεις ζάχαρη άχνη και πριν το σερβίρισμα. Ναι. Άντε Μιχάλη μου, πάνε και τα υπόλοιπα στο φούρνο. Έχουμε ακόμα 13. Πόσα ήταν τα άλλα? Έχουμε κάνει 35 καρυδοπιτάκια. Καρυδοπιτάκια. Αλλά με για δώρο, Μιχάλη. Φίλοι και φίλες, έχω απολαύσει το καρυδοπιτάκι της σελίζας μόνον του, εκεί που πήραμε και κεράσαμε. Όσοι φάγαν πραγματικά είχαν πει τα καλύτερα. Τώρα όμως θα το απολαύσω μαζί με παγωτόν από την Ελίζα. Αυτό είναι το εξαιρετικότατο παγωτόν της Ελίζας. Αυτό είναι λοιπόν μαζί με λίγο παγωτόν τώρα. Είναι ο τέλειος συνδυασμός. Ωραίο και το παγωτό μας, πάρα πολύ ωραίο. Τούτο είναι με φρούτα, έχουμε βανίλια. Και κάτι άλλο. Πολλά, είναι ο καλύτερος συνδυασμός. Και το καρυδάκι είναι το γλυκό μέσα, για να του μια άλλη γεύση. Ναι. Το ξύσμα του πορτοκαλιού. Είναι και τα δύο εξαιρετικά και συνδυαζόμενα είναι και ο συντονισμός. Πάμε στο μάξιμο. Τον αφήσουμε τον Μιχάλη να το απολαύσει. Πραγματικά δεν θέλω να μιλώ, θέλω να το απολαύσω. Άτε, συνέχιση. Να είμαστε στο τέλος, θα σε δείξουμε στο τέλος. Κλείσε το για να το απολαύσουμε την ησυχία μου. Ωραίο, να. Γεια σας φίλοι και φίλες. Φτιάξτε τα και εσείς, πραγματικά θα ενθουσιαστείτε. Γράψτε μας στα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας. Όπως λέει ο Μιχάλης. Και να είστε καλά. Μέχρι την επόμενη συνταγή μας με υγεία.